Δυναμικό παρόν δίνει η εταιρεία μας, Βρίκο ΑΕ, στην έκθεση Metal Machinery 2023. Η Βρίκο ΑΕ δραστηριοποιείται από το 1979 στον τομέα της εμπορίας και της επεξεργασίας μετάλλων με έδρα στην Οσπρόπυργο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που γνωρίζουμε από κοντά τους πελάτες μας, καθώς και νέους επιχειρηματίες. Ευχαριστούμε θερμά για την εμπιστοσύνη που μας δείχνουν οι συνεργάτες μας και υποσχόμαστε τη διαρκή εξέλιξη και βελτίωση των υπηρεσιών και των προϊόντων μας.